προσκλήθηκα για να δώσω τις τελευταίες πληροφορίες που αφορούν τους τρόπους που μπορεί το σώμα να επαναδιαμορφωθεί με τη βοήθεια της πλαστικής χειρουργικής και τη συνδρομή της τεχνολογίας. Ωραία, δηλαδή, σε ποιους ανθρώπους θα προτείνατε εσείς να καταφύγουν σε τέτοιες μεθόδους? Εκεί όπου πια η διατροφή, η γυμναστική δεν μπορούν να λειτουργήσουν μόνο συμπληρωματικά και όχι για να διορθώσουν κάτι? Ναι, όταν φτάσει πια το σημείο που το επιθυμητό και στο βάρος και έχει περάσει όλη αυτή η διαδικασία, οι άνθρωποι που προσπαθούν να χάσουν το βάρος τους, εκεί έρχεται ο δικός μας ρόλος, είναι ρόλος τελικός και τελειοποιητικός. Κάποια σημεία, όπως είναι το τοπικό πάχος, η κυταρίτιδα, ο συνδυασμός αυτών, η χαλάρωση, δεν έχουν άλλο τρόπο αντιμετώπισης παρά μόνο με τη βοήθεια του πλαστικού. Και εκεί συνδράμουμε εμείς. Οι τελευταίες τεχνολογίες και η ανάπτυξή τους μας βοηθούν πολύ, ώστε οι μέθοδοι που έχουν αναπτυχθεί να είναι όσο το δυνατόν πιο ανέμακτες, πιο ανώδυνες, πιο γρήγορες στην ανάρρωση, πιο εύκολες. Οι μεσοθεραπείες, τα διάφορα συμπληρωματικά, αυτά μπορούν να βοηθήσουν τη σκάψη στην προσπάθεια κάποιου να δυνατήσει? Λίγο. Η μεσοθεραπεία σαν τεχνική μπορεί να βοηθήσει την κυταρίτιδα με χρήση συγκεκριμένων ουσιών. Το τοπικό πάχος, υπάρχει μια καινούρια τεχνική ανέμακτη, εύκολη, γρήγορη, που λέγεται κρυολιπόλυση. Αυτό είναι το καινούριο όπλο που έχουμε και είναι πολύ ισχυρό. Όλα αυτά όμως δουλεύουν συνεργατικά. Σε συνεργασία βεβαίως. Δεν μπορεί να υποτροπιάσει κάποιος τις παλιές του συνήθειες και να παραμένει. Αυτό πάντα πρέπει να γίνει το μότο του, ο τρόπος ζωής του. Ο πλαστικός θα βοηθήσει στο να ολοκληρωθεί η εικόνα του. Γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι που προσπαθούν και χρόνια, μένουν με την απογοήτευση ότι δεν έχουν καταφέρει αυτό που έχουν στο μυαλό τους. Και δεν θα το καταφέρουν τελικά, εάν δεν επέμβουμε κι εμείς στο τέλος. Είτε χειρουργικά, σε κάποιες περιπτώσεις χρειάζεται, στις πιο εξεσημασμένες, όπως είναι στη χαλάρωση την έντονη, που οι μέθοδοι της ραδιοσυχνότητας και κάποιες άλλες πιο ήπιες δεν επαρκούν. Μπορεί να χρειαστεί να προχωρήσουμε σε κοιλιοπλαστική ή ακόμη και σε ανθρώπους που έχουν χάσει πολύ βάρος. Λέμε τώρα ανθρώπους που είναι βαριατρικοί ασθενείς, έτσι χαρακτηρίζονται, έχουν χάσει 70 κιλά, πάνω από 40 κιλά. Η χαλάρωση δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί παρά μόνο με τις επεμβάσεις του body contouring, που είναι βέβαια πιο σοβαρές και εκτεταμένες. Αλλά τα ελάσσονα προβλήματα, όπως σας είπα, του τοπικού πάχους, της κυταρίτιδας, της χαλάρωσης της ήπιας, έχουμε τρόπους να τα αντιμετωπίσουμε μη επεμβατικούς και σε αυτούς καταφεύγουμε καταρχήν και αυτοί είναι και οι πιο δημοφιλείς. Ο ρόλος του πλαστικού σε αυτή τη φάση είναι και καταλυτικός, γιατί φανταστείτε όλη αυτή τη διαδικασία και στο τέλος να βλέπεις τον εαυτό σου, αλλά όχι έτσι όπως τον είχες φανταστεί, και είναι σημαντικό, δηλαδή δίνει μεγάλη ικανοποίηση και τελικά αυτοπεποίθηση στον άνθρωπο που το καταφέρνει.